Πήγαμε 93, πώς πέρασα μαλακά, 180 κάτι ήμασταν. Μισός κύριε. Σιάκο. 93 πάντα. Καψούρι. Το βιντεάκι έτσι. Σε Φαίνεται 15. μαλακά, 93 και σήμερα. Δηλαδή σηκουσού κύριε. Κουσίγι, Αυτός είναι ο Κατσουρίδας κύριε. ατσούρις. 93 και σου κύριε. Πόπου, 3-15 λέει. 3-15. Σε λίγες μέρες. Ζήσεις Κατσουρί, χρόνια πολλά. Μεγάλος να γίνεις με άσπρα μαλλιά. Παντού να σκορπίζεις, τις νιώθεις το φως. Και όλοι να λέμε καταδρομέα σωστός. Κάνε μια ευχή. Να μία σοφός μάλλον Ξέρω τι ζήτησε. Ξέρω ότι ζήτησε στάνταρ στην ευχή του, έτσι. Από το να έβασε τα Χριστούγεννα να φέρει 5 πόντους ύψος. Καλώς φίλοι τα αγκαλιάζονται και τέτοια κύριε. Κύριε. Κεράκια από εκκλησία. Κοίτα τι φτιάξει. Κεράκια από εκκλησία κύριε. Και παστίλα από καψιμή κύριε. Λοιπόν, φέρ' τα κουτάλια. Φέρ' τα κουτάλια. Άρα πουλάρα. Παίρνει. Το μαλάκι. Φέρτε τα κουτάλια. Τα κουτάλια. Έχει σιρούλα. Φέρτε τα δάχτυλα. Το κερασάκι το τρώει αυτός που γίνει τα κουτάλια. Ο Κατσούρης θα φάει μόνο κερασάκι. Εντάξει, δεν θα φάει τίποτα άλλο. Κοιμάται αυγερινός, πάρ' το φως ρε ηλίθιε. Έλα, βγάλω όλο να φάει το κερασάκι. Συνήθως με σουλάνθρωπο. Τι κέρασε, δεν τρώω κέρασε. Πολύ σχολάτα. Φράουλα, είναι, αλλά φάει φράουλα. Πες εντάξει, δεν χάσει και αυτό. Είδα κεράκια που φτιάξατε. Τώρα ήταν από αυτόν Βρε μαλάκες, πήγατε και πήρατε μαλάκα τα γυριά από την εκκλησία, βρε μαλάκες. Τραγική. και τα κάνατε. Και φέρατε και τις πάσες που πουλάει πάνω ο Μερατζής με τις σάπιες. Είμαστε κατά δρομής, προσαρμοζόμαστε. Έχουμε και άλλα πράγματα. Για να κάνουμε. Ρε τους δουλειά. μαλάκες ρε φίλε, τι κάτσανε και κάνανε. Πάρτε κανένα βουταλάκι. Πήγαινε φέρε τα υπόλοιπα, τα συμπεράγαλα. Έλα, Πάρτε κανένα έλα, βουταλάκι. έφερε και αυτά. Κάτσε, τι έχεις να δώσει του μισό. Μισχό. Και άλλα στο Γιώργο. Έλα, εγώ πήρα. Ρε μαλάκα, σήκω πάνω ρε μαλάκα. Μπράβο κατά. μαλάκα. Θα κάναμε μπουτάνα. Πω με ένα χέρια σου λέω και τέτοια. Ρε ησυχία ρε. Κάτσε ρε μαλακά. Φέρε εδώ. Αυτά θα τα κρατήσεις μαλάκα. Μας βρίζει Τα κιόλας. κεράκια. Αυτό δεν είναι ρε φίλε, βάλτε τα με στα φορεία μου. Δεν έχω τα κλειδιά, βάλτε τα σε ένα φορεία μου. Θα τα βάλουμε και με μεναδάκι. Και με τη συνέχεια κύριε, με μπουκάλια μερακές. Μερακές και τσίπουρα. Και εδώ πέρα πολλά παντού. Έμεινε μαλάκας. Ακόμα τραβάω ρε πλάκα. Γιατί? Μαλάκες, να πάω για λίγο Ράκι. Εδώ, ακούστε. Εδώ στην Κρήτη φημίζονται γι' αυτό εδώ για να δούμε τι είναι ρε φίλε. Εγώ δεν έχω πει καθόλου. Τώρα ας αρχίσει λίγο το παιχνίδι. Καπάκι παίρνει, θέλω να την κατεβάσω. Πρώτος θα πει ο Κατσούρης. Ναι βρε ηλίθιε. Κατσούρι θα γίνει παραστατή. Καπάτε πολύ, Γεια σου. του χρόνου ρε. Πολύχρονος, πολύχρωμος. Και του χρόνου στο σύστημα. Δώσε πρέζα στο λαό. Δώσε πρέζα στο λαό. Βάλε Καλή και μαλακά. Μαλάκα τι βάζεις το διάλογο βάζει. Μαλάκα πετρέλαιο μαζί από ζητούμε. Βάλε. Βάζετε ρε πούστιδες. Να μισή. Μέχρι μέσα έχει μαλάκα. Αυτή είναι από ξυλοβάρελο Ναι. Από βαρέλι την έβαλε αυτή. Από ξυλοβάρελο. Είναι πιο βαριά από το βαρέλι το ξύλινο, να ξέρετε από το πλαστικό. Ξύλινο. Είναι από καρδιάς. Μαλάκα δεν καταλαβαίνω τώρα αυτή τώρα, τι να σου πω. Φέρε και τα άλλα τα συμπράγαλα. Λοιπόν, ξέρω εγώ, βγάζω παππούς μου γρασίφια. Λοιπόν, και φέρει αρχή δεν πάει σχέση, Ο Σαμλένης κύματα δεν ρίξεις στα Η αρχή δεν πάει σχέση. Φάγει και κάτι τέτοιο. Και κάτι τέτοια. Κάτι τέτοια. Ω συνοδευτικά, Κάτσε μόνο που το να έχεις πάρει όλη την πάστα. Μαλάκα γαμμένα. Δεν προνήσω καλά. Σπάσαμε το ρόδι κύριε. Ρε, είστε τόσο αρχίδια, τόσο για τον μπούτσο άτομα. Δεν σηκώθηκε Τόσο όχι. για τον μπούτσο άτομα που είστε τόσο Εβραίοι που αντί να τη τρώτε για το καλό, πέσατε σαν τα ζώα. Εγώ μια φταγιά μου.
Είστε μεγάλα ζώα, μεγάλα ζώα. Παρεξηγήθηκε ο Βουλγαρός. Τα αρχίδια μου, μαλάκα. Παρεξηγήθηκε ο Βουλγαρός. Κάθομαι εγώ μαλάκα και κάνω τα πάντα. Έχει βγει ο Βασίλογος και έχετε για έφοδρο, μαλάκα. Ποιος είναι να βγει ο Λογαράκης? Να πάρει 50 πες τώρα, γιατί δεν είμαστε τώρα. Κάτσε ρε μαλάκα. Μαλάκα, εγώ φυσικά για. Για φέρνα. Για φέρνει νεράκι. Φωτογράφε. Αυτό εμείς στην Αθήνα τα λέμε σποράκια. Σποράκια. Χιλιές φορές λέω. Παίξε εδώ. Θέμα να πούμε. Εγώ γεια σου λέω. Φέρε εδώ, ρε. Έτσι, για πάρει μαλάκα. Έτσι πρέπει. Σπηλιαρδάκι τι έπαθε τώρα με την ρακή αυτή, Μα και εμένα μου αρέσει. που την ήπια έτσι. Εντάξει, αυτό δεν έχει πρόβλημα. Θα να βγει εγώ λίγο Τα ρατσί. πίνω όλα. Τα πίνω όλα. Οπα. Φέρε το μπουκάλι. Φυσικές δυνάμεις. Το μπουκάλι ρε μαλάκα. 2011 πήγα ΕΣΟ, 3-15. Τρίτη, πρώτη μάθη. Καρύδι. Πέρα πολλά ρε σπυράκια. Μην την κλείνεις μωρή πουτάνα. Δες, βγάλει και το γυαλί γιατί μετά θα βλέπεις καλύτερα μετά. Τα δύσκολα λίγο μας. Γεωργίου κύριε. Γύρω έφαγες. Η πλαγιά σου γυρίζει γύρω. Αυτό πρέπει να το πιούμε όλο. Φύλακας, ποιος είναι ο Κάτσικας? Όχι να μας κάνει σινιάλο όταν έρθει να πέσουμε στα κρεβάτια. Περιμένεις από τον Κάτσικα σε μυαλό. Ναι ρε μαλάκα, εντάξει. Ποιος έκλασε γαμό τίποτα. Είναι ο μόνος, ο Κάτσικας είναι ο μόνος, ακούστε γαραμούζα. Ο Κάτσικας είναι ο μόνος που θα βάλει να ξέρετε αυτός που δουλεύει σε φορά τι κάνει. Πατάει ένα κουμπί, ανάβει το λεπτό και γυρνάει. Απολύθηκε από εκεί. Αυτά δηλαδή απολύθηκε. Εσύ βρήμα λέγα να βολούσε ή πετάγεις. Άμα βάλω αναπτήρα στο στόμα μου, Μας απίσω. Πού φίλε τα αρχίδια. θα πάρω φωτιά μου βάλω αναπτήρα στο στόμα. Έχω φέρει και πιατάκια ρε. Έλα να κάτσουμε την καλή παρέα όπως ήμασταν και κουβεντιάζαμε. Αράξτε εδώ. Έλα κλείσει το βίντεο και βάζεις και μετά. Κοίτα καβάτζα. Έτσι κύριε. Καταδρομική. Πάρε, έχω κι άλλο πιατάκι από κάτω. Πάρε. Στο αυτό. Ποιος είπε κάτι τώρα?